Με τον Ολυμπιακό στην κόντρα που ισοφαρίζει 2-2 με τον Καραπιάλη. Ο Αμπτούλ 1-0. Ο Αμπτούλ στο 51. Σέντρα του για τον Ντάρμπισιρ, η κεφαλιά, ο Τζόρβας 1-0 για τον Ολυμπιακό από τον Ντάρμπισιρ στο 67. Καταπληκτικά στο κεφαλιά ο Τζόρβας περνάει, ο Τζόρβας απέναντι στο γκολ. Καταπληκτικό γκολ. Εκεί ο Ριβάλτο σουτάρει. 1-1 ισοφάρισε από τον Βραζιλιάνο. Αυτό το Το σουτ συγκίνησε, ένα καταπληκτικό γκολ από τον Τζόρτζεβιτς. Τον Κωνσταντίνου, η κεφαλιά, γκολ. 1-0 από το Κολτίδη. εδώ παραλίγο στον γκολ, ο Κωνσταντίνου εκμεταλλεύεται το λάθος. Σε μια προσπάθεια αυτός γυρίσει για τον Καραπιάλη που κάνει ένα περίτεχνο βλασέκι. Πάλι στον Γιωργάτο, θα παίρνει ευθύνη, παρόλα αυτά επιμένει, προποδοτεί τον Ριβάλτο που κάνει το σουτ το 2-1 από τον Ριβάλτο. Το 86 από εκεί θα πάει κριτικά ο Μιραλάκ και το σούτ είναι 0.